Αντίπαλοι. Φύγαμε. Λοιπόν, γράφουμε Kill S8, δεν γράφει τίποτα. Εγώ δεν θα το γράψω. Ούτε εγώ θα το γράψω. Ούτως ή άλλως κάποια στιγμή θα έχω κι εγώ τα S8, οπότε θα είμαστε πάτσοι. Δες μία το attack, το attack. 363 στο attack. Ρίχνουμε ένα στον άλλον ή όχι? Άμα θες ρίχνεις, άμα δεν θες δεν ρίχνεις. Σας πήραμε τη βάση. Γιουπι. Ου, μπρο. Όχι, την έχασα. Γιουπι, affirmative. Λογικό μπρο, είναι full λογικό αυτό. Γεια σου Κάρ 45, όχι δεν πρόλαβα. 455 στο TAF 28 πρώτ. Την έχασα! Πώς? Την gun hit ρε φίλε. Πω, αυτό είναι το χειρότερο. Γιατί μας πήρατε τη βάση? Please miss. Ω, την έχασες! Καλά, εντάξει. Την έριξες πάνω στο STB. Έλα ρε μπρο, δεν σου έκανα και κάτι κακό. Τελικά όντως είμαι cooked. Έλα please. Μπρο, μία φορά σου ρίξα, μία. Φάει και μια τρίτη. Μπρο, δίνε τώρα το τσακάκι. Πώς μου σκάσεις 500 ρε? Είναι pro player. Και εγώ επίσης. Δεν είναι καλή το τζακτάκι. Θα σε φάει. Κοίτα, μέτραγε γιατί σου ρίξε. Αυτό δεν λέγεται και 1v1, οκ, δεν είναι 1v1. Έλα πάρτε τη βάση ρε. Κοίτα μπρο, είχε πλάκα φίλε. Α, να σε, γεια σου. Εγώ σε βλέπω πάλι. Πώς πήγε? Κάτσε, με βλέπεις τώρα. Ναι. Πώς έκανε τέτοιο ρε? Χιχι. Μου βγάλει τα μωράκ τέλεια. Σε σένα. Μπρο, πες μα τι έκανες not penetrate στον Nashorn. Μπρο, πες μα τι έκανες not penetrate στον Nashorn.
Κοίτα μπρο, είναι πολύ ωραία μάχη αυτή. Ναι. Τι! Πω μπρο, έχουμε μπλέξει. Κοίτα, τουλάχιστον έχουμε πάρει τη βάση, οπότε είμαστε ένα τσικ καλύτερα. I hit you. Όχι! Λα. Μη τον βγάλουν έξω τώρα. Όχι. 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 Ελάτε τώρα. Και φράχτη. Εγώ. Μπράβο. Όχι! Την είδες τη σφρά που πέρασε από πάνω σου. Όχι. Όχι. Α. Γεια σου Crusader. Πόσο damage έχεις κάνει? Το να σου έχει τόσο HP. Είναι τέλειο tank γι' αυτό. Χωρίς armor βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Πήγε στο χώμα. Hey. Αυτό που είναι εσύ. Όχι! Την είδες που έσκασε. Ναι, την είδα μπροστά μου ήταν. Μπρο, θα σε έτρωγα ρε φίλε. Πω, κρίμα. Ποιος μου ρίξει? Πώς? Μπρο, οριακά σας έχουμε. Μπα, δεν νομίζω. Please. Μπρο, ήταν πολύ ωραίο ματσάκι αυτό φίλε, πολύ ωραίο. Ρεσιτάλ δώσαμε και οι δύο, ήταν πολύ καλό. $5,000 damage δεν είναι και λίγο. Μπρο, μου πήρε 6.268 coins. Εγώ πήρα τόσα coins. Τι! Πρέπει να κάνουμε Victor και βγήκα και τρίτος. Εγώ βγήκα προτελευταίος.